Θα την πάρω τώρα τη Λίζα. Γιατί δεν ξέρω μήπως ξεκινάει, μήπως δουλεύει σήμερα ή αύριο, δεν ξέρω. Άντε, έλα. Εντάξει, άντε, έλα. Μετά εγώ έχω άδεια, μετά φεύγω. Το ξέρω. Εντάξει, θα πάρω τη Λίζα τώρα να της πάρει. Άντε ρε, έλα, γεια. Γεια. Έτσι σου λέω και χάσω 8 το 7:30, θα πάει 11, θα ξεκινήσει 6 και θα είσαι και από όλη μέρα. Όσο πιο νωρίς, τόσο πιο. Είναι απίστευτο, σου λέω, σου παίρνει χρόνο. Θα τα βγουν λίγο πιο ψηλά, θα άλλο καλύτερη. Και ξεκούραστο το πρωί. Σε ένα διάστημα ήταν κάτω η Ρίτα και πήγαινε κάτω. Αυτό έτσι έλεγε. Αντί να το σπάσει, έκανε 12 ώρες η Ρίτα. Τώρα τελευταία μου κάνει 11 ώρες. 200-300-500. Ωραίο βίντεο τραβάει. Αλλά έτσι μου κοιμάται. Ηρεμούσες και μπορείς. Εκτός από μόνο που ξεκινάει. Αλλά έτσι. Έτσι και άβγε. Μπορείς να σημαίνει ανώμους, έτσι. Έλα, πού είσαι? Ναι. Δεν μου λες, αύριο δουλεύεις. Τι είσαι, μεσημέρι, πρωί? Αύριο ακούω στο πρωί, κατά τις 10, θα έρθει η Μαρία, η Παγγελίδη, σπίτι. Άμα θέλεις, έτσι σε πήρα, μου λέει